Του Χριστού, αδελφοί, θα συνεχίσουμε τη σειρά των μαθημάτων μας από την Καινή Διαθήκη. Είμαστε σε σελίδα 1044 και μάλιστα στην επιστολή του Αποστόλου Παύλου προς Κολοσσαείς, κεφάλαιο Γ και εδάφιο 18. Γ 18, τρίτο κεφάλαιο, 18 εδάφιο, με τη χάρη του Χριστού μας. Οι γυναίκες υποτάσσεστε εις τους άνδρας σας, καθώς πρέπει εν Κυρίω. Οι άνδρες αγαπάτε τας γυναίκας σας και μην είστε πικροί προς αυτάς. Τα τέκνα υπακούετε εις τους γονείς κατά πάντα, διότι τούτο είναι βάρεστον εις τον Κύριον. Οι πατέρες μη ερεθίζετε τα τέκνα σας, δια να μη μικροψυχώσει. Η δούλη υπακούετε κατά πάντα εις τους κατά σάρκα Κυρίους ασουχή με οφθαλμοδουλίας ως ανθρωπάρεσκη, αλλά με απλότητη καρδίας φοβούμενη των Θεών. Και πάνω ότι αν πράτεται εκ ψυχής εργάζεστε εις τον Κύριον και όχι εις ανθρώπους, εξεύροντες ότι από Κυρίου θέλετε λάβει την ανταπόδοση της κληρονομίας, διότι στον Κύριον Χριστόν δουλεύετε. Ώστις όμως αδικεί, θέλει λάβει την αμοιβή της αδικίας αυτού και δεν υπάρχει προσωποληψία. Η Κύριε αποδίδεται εις τους δούλους σας το δίκαιον και το ίσον, εξεύροντες ότι και εσείς έχετε Κύριον εν ουρανείς. Εμένετε εις την προσευχή να γρυπνούνται εσείς αυτήν με τευχαριστίας, προσευχόμενοι εν ταυτό περίμον να ανοίξει ημάς ο Θεός θύραν του Λόγου, δια να λαλήσουμε το μυστήριον του Χριστού, δια το οποίον και είμαι δεδεμένος, δια να φανερώσω αυτό καθώς πρέπει να λαλήσω. Περιπατείτε εμφρονήσει προς τους έξω, εξαγοραζόμενοι των καιρών. Ο λόγος σας είναι πάντοτε με χάριν, ηρτημένος με άλλας, για να ξέρετε πώς πρέπει να αποκρίνεστε προς ένα έκαστον αμήν. Ο Απόστολος Παύλος, λοιπόν, σε μια εκκλησία που δεν την έχει επισκεφθεί προσωπικά, αφού περιγράφει με λεπτομέρειες, θα τολμούσα να πω, το θέλημα του Θεού, φτάνει στην ολοκλήρωση του κηρύγματος του, που είναι η τελειοποίηση των αδελφών και της Εκκλησίας. Και η τελειοποίηση, όπως μας την περιγράφει ο Λόγος του Θεού, των αδελφών και της Εκκλησίας, είναι στην πραγματικότητα, όπως το περιγράφει ο Λόγος του Θεού, το ένδυμά τους. Δηλαδή η εμφάνισή τους σώμα, ψυχή και πνεύμα. Και το ένδυμα αυτό, αλλού ο Παύλος το λέει, ο Απόστολος Παύλος το λέει πανοπλία, εδώ όμως το λέει ένδυμα, ενδύθητε ως εκλεκτή του Θεού Άγιοι, όχι ως κεκλημένη, αλλά ως εκλεκτή του Θεού πρώτον, Άγιοι δεύτερον και αγαπημένοι τρίτον. Αυτό είναι η πρόταση του Αποστόλου Παύλου, του Λόγου του Θεού για τον κάθε έναν από εμάς. Να μην είμαστε μόνο κεκλημένοι, αλλά και εκλεκτοί. Όχι μόνο εκλεκτοί, αλλά και Άγιοι στην παρουσία του Θεού. Και όχι μόνο Άγιοι, αλλά και αγαπημένοι. Δηλαδή να ευαρεστείται ο Θεός εμάς και να αυξάνεται η αγάπη του Θεού στον κάθε έναν από εμάς ξεχωριστά. Και αυτό γίνεται όταν ενδυθούμε, όπως είπαμε και την περασμένη, με τη χάρη του Χριστού Πέμπτη, πέντε πράγματα. Πρώτον, σπλάχνα εκτιργών. Δεύτερον, Χριστότητα, δεν θα τα αναλύσουμε πάλι. Τρίτον, ταπεινοφροσύνη. Τέταρτον, πραότητα. Και πέμπτον, μακροθυμία. Το ερώτημα όμως είναι πώς ενδυόμεθα σπλάχνα, Χριστότητα, ταπεινοφροσύνη, πραότητα και μακροθυμία. Ενδύθητε, αλλά πώς. Ενδύθητε τι, αυτά, αλλά πώς. Και αυτό είναι το κρίσιμο σημείο. Δηλαδή πώς να περπατούμε ακριβώς μη ως άσοφοι αλλά σοφοί. Πρώτον, υποφέροντες αλλήλους, ανεχόμενοι ο ένας τον άλλον. Κάτω από οποιασδήποτε συνθήκες πρέπει να ανέχεσαι τον αδελφό σου. Και μάλιστα εν αγάπη. Μα ό,τι και να έχει κάνει, ό,τι και να έχει πει, όπως και να σκέπτεται, όπως και να συναναστρέφεται, για να είσαι ενδεδειμένος, ώστε
στα μάτια του Θεού να είσαι εκλεκτός, άγιος και αγαπημένος, πρέπει να ανέχεσαι τον αδελφό σου οποιονδήποτε. Δεύτερον, συγχωρούντες, και μάλιστα το κείμενο λέει χαριζόμενοι, να χαρίζεις όλα τα χρέη του. Τα πάντα να χαρίζεις, όχι τα 100 δινάρια. Και μάλιστα με την επίγνωση ότι ο Χριστός και εσένα σου χάρισε μύρια τάλαντα. Άρα χαρίζεις επειδή ο Κύριος σου χάρισε. Χαρίζεις λίγα γιατί ο Κύριος σου έχει χαρίσει πάρα πολλά. Και πάνω απ' όλα, εκείνο που θέλει ο Χριστός είναι να είμεθα ενδεδειμένη την αγάπη που είναι ο σύνδεσμος τελειότητος. Η αγάπη του Χριστού στη σφίγγη μας. Η αγάπη του Θεού είναι εγκεχημένη στις καρδιές μας δια Πνεύματος Αγίου. Ο Θεός είναι αγάπη. Τι θα πει ενδύομαι την αγάπη? Έχω τις εντολές του Κυρίου, τις πράττω και η πρόθεσή μου είναι να οικοδομώ, να στηρίζω και να ενισχύω επειδή αγαπάω τα αδέλφια μου. Η πρόθεσή μου είναι τον πλησίον μου να τον αγαπάω σαν τον εαυτό μου, πώς ποιόν έλεος εις αυτόν. Θυμηθείτε ο νομικός και ποιος είναι ο πλησίον, και όταν του περιέγραψε ο Κύριος μας την παραβολή του καλού Σαμαρίτη, τον ρώτησε ποιος είναι, ποιος έγινε πλησίον στον εμπεσόντα, και ο νομικός πια χωρίς δισταγμό, παρόλο που οι ερωτήσεις του ήταν για να πειράξουν τον Χριστό, είπε «Ο ποιής σας έλεος». Άρα ενδυόμεθα την αγάπη του Θεού που είναι ο σύνδεσμος τελειότητος, ώστε να αγαπάμε τους αδελφούς μας όπως ο Θεός, ο Χριστός μας αγάπησε, να αγαπάμε τον πλησίον μας όπως τον εαυτόν μας, ποιούντες έλεος. Γιατί? Γιατί όταν εμείς δεν πράττουμε έλεος, η κρίση του Θεού σε εμάς θα είναι ανήλαιος. Τρίτον, αγαπώντας όλους τους εχθρούς μας. Γιατί? Γιατί έχουμε την αγάπη του Θεού Πατρός που θέλει να σωθούν όλοι οι άνθρωποι. Και όταν λέει όλοι, δεν εννοεί αυτούς που αγαπάμε, αλλά εννοεί αυτούς που δεν μας αγαπάνε. Εμείς τους αγαπάμε. Μας κρίνουνε, μας κατακρίνουνε, μας υβρίζουνε, μας κακοποιούνε. Με αυτή λοιπόν την αγάπη είμαστε συνδεδεμένοι με τον Πατέρα Θεό εν το ονόματι του Χριστού δια Πνεύματος Αγίου εντελώς, αλλά και μεταξύ μας η αγάπη του Χριστού μας συσφίγγει, αλλά και με όλους τους άλλους ανθρώπους που είναι στο περιβάλλον μας είμαστε συνδεδεμένοι, επειδή έχουμε αυτό το ωραίο χαρακτηριστικό, την αγάπη που καλύπτει πλήθος αμαρτιών. Σκεφτείτε τον εμπεσόντα στους ληστές, όταν συνήλθε, ποιον θα αγαπούσε πιο πολύ από όλους τους ανθρώπους? Τον ιερέα, τον Λεβίτη, τον ομόθρησκούς του ή τον αιρετικό για αυτόν τον Σαμαρίτη? Βοηθάς δηλαδή, όταν ποιείς έλεος, βοηθάς τον άλλον να σ' αγαπήσει. Πράγμα το οποίο κάνει και ο Χριστός. Τόσο να αγάπησε τον κόσμο, ώστε δεν εφίστη τον Υιό του το μονογενή. Ο Θεός, συγγνώμη. Τόσο να αγάπησε τον κόσμο, αλλά και ο Χριστός. Τόσο μας αγάπησε που έδωκε την ψυχή του υπέρ ημών. Συγκλονιστικό χαρακτηριστικό του τέλειου και του τελείως κατηρτισμένου χριστιανού είναι η αγάπη που είναι ο συνδυασμός της τελειότητας. Το αποτέλεσμα, η ειρήνη του Θεού επιβραβεύει τις καρδιές μας. Βασιλεύει, επιβραβεύει, δηλαδή η ειρήνη του Θεού έρχεται με τα πάσης βεβαιότητος και φυλάει τις καρδιές μας και τους διαλογισμούς μας δια του Ιησού Χριστού. Η ειρήνη του Θεού μας αγιάζει σώμα, ψυχή και πνεύμα. Η ειρήνη του Θεού μας αποκαλύπτει το θέλημα του Θεού, το αγαθόν, το ευάρεστον και το τέλειον. Η ειρήνη του Θεού μας δίνει δύναμη να περπατάμε ακριβώς στο θέλημα του Θεού, το αγαθόν, το ευάρεστον και το τέλειον. Και η ειρήνη του Θεού είναι αυτή που
συντρίβει ο Θεός της ειρήνης το σατανά εν τέλει κάτω από τα πόδια μας και κάνει μας πάντοτε να θριαμβεύουμε. Στη συνέχεια, εκείνο που θέλει ο Θεός είναι δύο βασικά πράγματα. Πρώτον, πληρούστε Πνεύματος Αγίου και μη μεθύσκετε με ίνον το οποίο είναι ασωτεία και ας κατοικεί πλουσίως μέσα σας ο Λόγος του Θεού. Και το αποτέλεσμα είναι, θα έλεγα συγκλονιστικό, με τα πάση σοφίας πια μπορείς να διδάσκεις και να νουθετείς εαυτούς, τον εαυτό σου και τους άλλους. Φοβερό είναι να σου λέει ο Θεός ότι μπορείς να νουθετείς και να διδάσκεις τον εαυτό σου και τη γυναίκα σου, τον εαυτό σου και τα παιδιά σου, αποτελεσματικά, καρποφόρα, τον εαυτό σου και τους αδελφούς σου, τον εαυτό σου και το περιβάλλον σου. Μιλάμε για τελειοποίηση, καταρτισμό και τελειοποίηση του χριστιανού. Εφόσον λοιπόν πληρούσε Πνεύματος Αγίου αφενός μεν και αφετέρου ο Λόγος του Θεού κατοικεί πλουσίως εντός σου, τότε μπορείς να διδάσκεις με τα πάση σοφίας και να νουθετείς εαυτούς, πώς, με ψαλμούς, ψέλνοντας από τους ψαλμούς του Δαβίδ, τους θεόπνευστους ψαλμούς του Δαβίδ. Δεύτερον, με ύμνους, χριστιανικά τραγούδια που βγαίνουν από την καρδιά του ανθρώπου. Και τρίτον, με οδάς πνευματικάς, με οδές εμπνευσμένες από το Πνεύμα το Άγιο ή δια Πνεύματος Αγίου από ανθρώπους του Θεού. Με αποτέλεσμα, εγχάριτη, ψάλλοντας εν τη καρδία ημών, εν τες καρδίες ημών προς τον Κύριο. Τι θα πει εγχάριτη? Όχι όμορφα, με όμορφη φωνή, με πρώτη, δεύτερη, τρίτη φωνή. Δεν είναι αυτό εγχάριτη. Εγχάριτη Θεού σημαίνει με ταπείνωση. Εγχάριτη Θεού εν τη καρδία ημών, εν τες καρδίες ημών. Μάθετε απ' εμού, λέει ο Θεός, ότι είμαι πράος και ταπεινός στην καρδιά. Και τότε θα βρείτε ανάπαυση στην ψυχή σας. Εγχάριτη ψάλλοντας, επειδή είστε πλήρης Πνεύματος Αγίου και επειδή κατοικεί πλουσίως ο Λόγος μέσα σας, εγχάριτη με ταπείνωση μέσα στην καρδιά σας, ψάλετε στον Κύριο. Και το αποτέλεσμα πια, ένας χριστιανός χρήσιμος, καρποφόρος, ευλογημένος, καθώς ό,τι αμπράττει, είτε εν λόγω είτε ένα έργο, τα πράττει βεβαίως εν το ονόματι του Κυρίου, όμως με ευγνωμοσύνη, με ευχαριστία, με δοξολογία προς τον Θεό και Πατέρα δια του Ιησού Χριστού. Ένας άνθρωπος που έχει πολλούς λόγους μέσα από την ψυχή του να ευχαριστεί και να δοξάζει τον Θεό. Δηλαδή, τι δεν είναι, δεν έχει παράπονα με τον Θεό. Δεν έχει ερωτήματα στον Θεό. Δεν έχει ανησυχίες, φόβους, μέρημνες. Αλλά τι έχει? Δοξολογία και ευχαριστία. Γιατί γνωρίζει ένα Θεό τέλειο. Και ποιος είναι αυτός που γνωρίζει ένα Θεό τέλειο? Ο τέλειος και πλήρης, καθώς λέει ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός, τέλειοι γίνεστε καθώς ο Πατέρας σας είναι τέλειος. Και ποιος είναι ο τέλειος? Αυτός που είναι ενδεδειμένος εκ του τρόπου του χριστιανικού που ζει και περπατάει, ενδεδειμένος πλάχνα, Χριστότητα, ταπεινοφροσύνη, πραότητα και μακροθυμία. Αλλά εκεί που δοκιμάζεται ο τέλειος χριστιανός, είναι στο απολύτως άμεσο περιβάλλον του. Στην οικογένειά του πρώτα. Εκεί είναι τα δύσκολα. Γιατί είναι, θα τολμούσα να πω, εύκολο να αγαπήσεις τον αδερφό σου. Εύκολο, πολύ δύσκολο, με τη χάρη του Χριστού. Όπως ο Χριστός σε αγάπησε, αλλά είναι δύσκολο. Δύο άνθρωποι, άντρας και γυναίκα, να γίνουν όχι μόνο ένα σώμα, αλλά και μια ψυχή και ένα πνεύμα.
Δηλαδή να υπάρχει ενότητα σώματος, επιθυμίες σαρκός, να υπάρχει ενότητα ψυχής, επιθυμίες οφθαλμών και ενότητα πνεύματος να έχουν την ίδια γνώμη. Εκεί αρχίζουν τα δύσκολα. Το να αγαπάω τον αδελφό μου με τη χάρη του Χριστού μπορώ, γιατί ταπεινώνομαι, ησυχάζω, αλλά το να αγαπάω, να αγαπάει η γυναίκα μου εμένα, πρέπει να υποτάσσεται. Δεν είναι εύκολο. Γιατί είμαστε δύο προσωπικότητες. Για να υποταχθεί η γυναίκα μου σε μένα ή θα υποταχθεί από φόβο, που δεν είναι το θέλημα του Θεού. Φόβο μήπως τη χωρίσω, που λέει ο λόγος. Για να βρίσκει εύνοια, να της δίνω λεφτά, που λέει ο λόγος. Εκεί υποτάσσεται η γυναίκα, αλλά όχι επειδή αγαπάει τον Χριστό. Ή εάν είναι το ισχυρό πρόσωπο της οικογένειας η γυναίκα, είναι αδύνατο να υποτάσσεται. Θα βλέπει ελαττώματα στο σύζυγό της, θα προσπαθεί να του πει και να του εξηγήσει και δεν θα καταλαβαίνει αυτός, έτσι θα νομίζει. Γιατί δεν μπορούν δύο άνθρωποι, όσα χρόνια και να περάσουν, να γίνουν, να έχουν τις αυτές επιθυμίες σαρκός, τις αυτές επιθυμίες των οφθαλμών και, την αυτή γνώμη. Δεν μπορούν. Ή θα συμβιβάζονται ή θα προσπαθούν να επιβληθούν ο ένας τον άλλον ή θα βρίσκουν χάρη από το Θεό. Αλλά για να βρίσκουν χάρη από το Θεό θα πρέπει να είναι ενδεδειμένοι, σπλάχνα, Χριστότητα, ταπεινοφροσύνη, πραότητα και μακροθυμία, καθώς ανέχονται, υποφέρουν αλλήλους εν αγάπη και λοιπά. Και λοιπά, να μην το ξαναπώ. Πολλές φορές θεωρούμε ότι οι σχέσεις της γυναίκας και του άντρα, για να είναι έτσι πως λέει ο Λόγος του Θεού, είναι εύκολο. Αν όμως κάθε ένας από εμάς σκεφτεί, τότε θα δει πόσο δύσκολο είναι. Εύκολο γίνεται μόνο αν βαδίζει προς την τελειότητα. Εάν θέλει ο Χριστός να τον καταρτίζει και όπως λέει στην επιστολή προς Ρωμαίους, να μην είναι σκεύη κατηρτισμένα εις απώλεια, αλλά να είναι σκεύη ελέους, τα οποία ο Θεός προετοιμάζει εις δόξαν του ονόματός Του. Καταλαβαίνω πάρα πολύ καλά, τώρα που ακούμε το Λόγο του Θεού, που συνειδητοποιούμε όλοι μας πόσο δύσκολο είναι αυτό. Γι' αυτό και η ολοκλήρωση της τελειοποίησης του χριστιανού είναι μέσα στις οικογενειακές σχέσεις, μέσα στην οικογένεια και με συγκεκριμένες εντολές που δεν γίνονται. Εάν δεν τις κάνει ο Θεός στη ζωή μας, δεν γίνονται. Οι γυναίκες πάντοτε να υποτάσσονται στους δικούς τους άντρες, γιατί έτσι είναι πρέπον στον Κύριο. Τι θα πει να υποτάσσουμε? Να μ' αρέσει ότι του αρέσει η γυναίκα, συγγνώμη. Να της αρέσει ότι αρέσει τον άντρα της. Να θέλει ότι θέλει ο άντρας της. Και να νομίζει και να πείθεται σε ό,τι νομίζει ο άντρας της. Κάντος. Δεν γίνεται, αδερφοί. Δεν γίνεται. Αυτή όμως είναι η τελειοποίηση. Αυτή είναι η τελειοποίηση που λαμβάνει χώρα μόνο κατά χάριν. Μόνο κατά χάριν. Και μη σκεφτούμε μία γυναίκα που δεν είναι πιστός ο άντρας της ή ένας άντρας που ακόμη δεν έχει πιστέψει η γυναίκα του. Ούτε να σκεφτούμε ότι η γυναίκα μου είναι δύσκολος χαρακτήρας ή ο άντρας σου είναι δύσκολος χαρακτήρας. Είναι δύσκολες καταστάσεις. Εάν το δεχτούμε και το παραδεχτούμε,
Εάν το συνειδητοποιήσουμε και το καταλάβουμε, εάν πιστούμε ότι δεν γίνεται, είτε νιόν ύφος είσαι, είτε έχεις 50 χρόνια σαν και εμένα, είτε όποια και να είναι η σχέση σου με τη γυναίκα σου και με τον άντρα σου, είναι δύσκολες καταστάσεις. Που ή ο ένας θα γίνει έως και δυνάστης και ο άλλος θα καταπιέζεται, ή ο ένας θα γίνει κύριος και ο άλλος δούλος, ή θα περπατάνε παράλληλα και χωριά. Και θα λένε μέσα τους, τι να κάνω, αυτός είναι ο άντρας, αυτός είναι ο σταυρός μου. Τι να κάνω, αυτή είναι η γυναίκα που μου δώσε ο Θεός, αυτός είναι ο σταυρός μου. Και να αρχίσει μετά η διπλωματία και η πολιτική για να τα βρούμε. Δηλαδή, δεν θα πει να τα βρούμε, να μην τσακωνόμαστε. Τουλάχιστον να υπάρχει μια σχετική ειρήνη. Αλλά ο Θεός δεν το θέλει αυτό, αδερφέ. Ο Θεός θέλει ένα σώμα, μια ψυχή, ένα πνεύμα και μόνο ο Θεός μπορεί να το κάνει για του Ιησού Χριστού εν πνεύματι Αγίω. Όταν καταλάβουμε ότι ανθρωπίνος δεν γίνεται, ταπεινωθούμε και εξητήσουμε από το Θεό χάρη και έλεος. Η γυναίκα για να υποτάσσεται στον άντρα, δεν υποτάσσεται. Είναι δύσκολο πρόσωπο η γυναίκα. Δεν μιλάω για τις αδελφές και με παρεξηγήσετε, γιατί ακόμη πιο δύσκολος είναι ο άντρας. Δεν υποτάσσεται. Μπορεί να συμβιβάζεται, αλλά δεν υποτάσσεται εν το ονόματι του Χριστού από αγάπη. Και δεν υποτάσσεται επειδή έτσι πρέπει, εν Κυρίω. Δεν υποτάσσεται. Αλλά και οι άντρες να αγαπάτε τις γυναίκες σας, την αγαπάω. Αλλά πρόσεξε, μην είσαι ποτέ πικρός σε αυτήν. Γίνεται, δεν γίνεται. Λέμε θεωρητικά και είναι αλήθεια. Όσο υποτάσσεται η γυναίκα, τόσο πιο πολύ αγαπάει ο άντρας. Και είναι αλήθεια. Στην πράξη είναι δύσκολο. Δύσκολο. Και ας σκεφτόμαστε ο καθένας. Και ας σκεφτόμαστε, γιατί περισσότεροι από εμάς είμαστε παντρεμένοι, πολλοί από εσάς θα παντρευτείτε σε λίγο. Ο Παύλος ο Απόστολος, αυτούς που πρόκειται να παντρευτούν, ξέρετε τι λέει? Δεν λέει συγχαρτήρια και να ζήσετε. Λέει, εγώ σας φίδομαι. Κάτι ξέρει. Κάτι του έχει φανερώσει ο Θεός. Δεν έχει ζήσει, γιατί δεν έχει παντρευτεί και λέει, πολύ καλύτερον, λέει, είναι να μείνετε όπως εγώ. Άκου τι λέει. Και δυσκολευόμουν να το κατανοήσω αυτό. Γιατί η γυναίκα μου είναι πολύ καλή. Αλλά πόσες φορές έχουμε τσακωθεί? Ξέρετε πότε δεν τσακωνόμαστε? Όταν ταπεινώνουμε εγώ ή ταπεινώνει τη γυναίκα μου. Τότε υπάρχει ειρήνη. Καλό είναι αυτό. Αλλά δεν είναι αυτό που λέει ο Θεός. Η γυναίκα να υποτάσσεστε στον άντρα σας, γιατί έτσι πρέπει εν Κυρίω. Και ο άντρας να αγαπάει τη γυναίκα του και να μην είναι πικρός. Και θα έλεγα, δεν το λέω, ποιος από εσάς ή από εμάς μπορεί να σηκώσει το χέρι του και να πει ότι αγαπάω εγώ τη γυναίκα μου και δεν ήμουν ποτέ στη ζωή μου πικρός προς αυτήν? Ή ποια γυναίκα μπορεί να σηκώσει το χέρι της και να πει αγαπάω τον άντρα μου και πάντοτε υποτάσσομαι δια της αγάπης προς αυτόν, επειδή αγαπάω τον Χριστό πρώτα απ' όλα? Αδερφοί, ο αγιασμός, η κατάρτιση και η τελειότης δεν είναι εύκολος δρόμος, αλλά είναι ωραίος δρόμος. Είναι ωραίος δρόμος. Και θυμηθείτε, η επιβράβευση ποια είναι? Η ειρήνη του Θεού που φυλάει τις καρδιές μας και τους διαλογισμούς μας. Μία παγίδα που μπορούμε να πέσουμε όλοι μας είναι να πούμε, λάθος έκανα και παντρεύτηκα αυτή τη γυναίκα, που την πάτησα. Ή να πούμε, λάθος έγινε που παντρεύτηκα αυτόν τον άντρα. Δεν έπρεπε, πώς την έπαθα έτσι?
Όταν το πεις αυτό, είναι το χειρότερο απ' όλα. Μετατρέπεις τη γυναίκα σου σε σταυρό σου και η γυναίκα μετατρέπει τον άντρα της σε σταυρό της, ενώ ο άντρας είναι η ευλογία του Θεού για τη γυναίκα και η γυναίκα είναι η δόξα για τον άντρα εν το ονόματι του Χριστού. Βλέπω να κοιτάτε με προσοχή. Αλλά έτσι, αυτή είναι η αλήθεια. Αυτή είναι η αλήθεια. Γι' αυτό, αδερφοί αγαπητοί, ο Χριστός λέει, άνεφε μου, δεν δίναστε να κάμετε ουδέν. Και όταν ακούς έναν άνθρωπο ή τον εαυτό σου να λες, έχω δύσκολη γυναίκα, να σκεφτείς ότι εσύ είσαι ο δύσκολος άντρας. Γι' αυτό είναι η δύσκολη γυναίκα σου. Και όταν σκεφτείς ότι έχω δύσκολο άνδρα, να σκεφτείς ότι εσύ είσαι δύσκολη γυναίκα. Ο Θεός να μας δίνει σοφία και σύνεση. Επαναλαμβάνω, γιατί ο Χριστός μας έχει βεβαιώσει, άνεφε μου δεν δίναστε να κάνετε ουδέν. Και αυτό που θέλει ο Θεός από τους άνδρες είναι να κάνουν τις γυναίκες τους ευτυχισμένες. Και αυτό που θέλει ο Θεός από τις γυναίκες είναι να κάνουν τους άντρες τους ευτυχισμένους. Αλλά χωρίς τον Χριστό δεν γίνεται. Ο κόσμος να χαλάσει δεν γίνεται. Μετά πάμε σε άλλη δυσκολία, τα τέκνα. Και όταν λέει ο Θεός τα τέκνα, εννοεί τους γονείς των τέκνων. Τα τέκνα υπακούεται στους γονείς κατά πάντα. Έλαντε, έλαντε. Έχεις δει κανένα παιδί εκτός αν πέφτει ξύλο ή αν πέφτει απειλή ή αν είναι σκληρός ή σκληρή ο πατέρας και η μάνα, τότε υπακούν από φόβο και μάλιστα όχι φόβο Θεού, φόβο κόλασης. Τα τέκνα πρέπει να υπακούν στους γονείς και μάλιστα κατά πάντα, διότι τούτο είναι βάρος των εις το Θεό. Και μάλιστα αλλού ο Λόγος του Θεού λέει τα τέκνα να υπακούονται στους γονείς, γιατί αυτή η εντολή είναι πρώτη με επαγγελία. Εάν λοιπόν είσαι παιδί, έχεις πατέρα, έχεις μητέρα, πρόσεξε πώς τους τιμάς, πώς στέκεσαι, γιατί. Γιατί από τη συμπεριφορά σου στους γονείς σου, αλλά όχι αυτό που φαίνεται, αυτό ήθελα να το πω από την αρχή, όχι αυτό που φαίνεται, αυτό που είναι κρυμμένο στην καρδιά, εδώ μέσα, από το πώς σκέφτεσαι, πώς προσεύχεσαι, πώς βλέπεις τους γονείς σου, εξαρτάται αν θα σου γίνεται καλό στη ζωή σου ή κακό. Τόσο σοβαρό είναι. Τόσο σοβαρό είναι. Ξαναδιαβάζω. Τα τέκνα υπακούεται στους γονείς. Και στον πατέρα σου και στην μάνα σου. Αν θέλεις να σου γίνεται καλό. Θα μου πεις είναι εύκολο. Εγώ λέω είναι αδύνατον. Αδύνατον. Γιατί όπου έχω δει παιδιά, συμπεριλαμβανομένου του εαυτού μου, είχα αντιθέσεις με τους γονείς μου. Που οι γονείς μου και τις ανασυγονείς, εκ πείρας μιλάω, ήταν πάρα πολύ καλοί. Και ο πατέρας μου σοφός άνθρωπος. Και ο πεθερός μου σοφός άνθρωπος. Μπορούσα όμως να υπακούω. Και το τιμάτε τι σχέση έχει. Έχει σχέση με την υπακοή. Όταν είσαι νέος λες εγώ ξέρω. Όταν γίνεσαι πιο μεγάλος λες ο πατέρας μου και η μάνα μου γέρασε και δεν ξέρουνε. Γιατί οι άνθρωποι λένε άλλες γενναίες, λέει χάσμα γενναίων. Μέσα στην Εκκλησία δεν υπάρχει χάσμα γενναίων. Μέσα στην Εκκλησία υπάρχει η αγάπη του Χριστού που μας εισφύγει. Δεν είναι απλό τα τέκνα να τιμάνε και να υπακούνε τους γονείς κατά πάντα. Αλλά δεν είναι και εύκολο
να κάνεις τα τέκνα σου να σε υπακούνε κατά πάντα για να τους γίνεται καλό. Πράγμα το οποίο θέλουμε στα παιδιά μας να γίνονται τα πάντα καλά. Αν λοιπόν τα παιδιά μας δεν μας αγαπάνε, δεν θα πούμε φταίνε αυτά. Οι γονείς τι λένε, εγώ κάτι έκανα και δεν το έκανα καλά. Εγώ δεν περπάτησα ακριβώς το θέλημα του Θεού. Εγώ δεν ζήτησα βοήθεια από τον Χριστό. Εγώ επέβαλα τα πράγματα και με τρόπο που δεν έπρεπε. Όπως και τα τέκνα λένε εγώ φταίω, έτσι και οι γονείς λένε, πρέπει να λέμε εμείς φταίμε. Όταν πεις εγώ φταίω, είτε πατέρας, είτε μάνα, είτε παιδί, είτε γιος, είτε κόρη, τότε θα βρεις χάρη από το Θεό. Ποιος φταίει, εσύ φταίς. Ποιος φταίει, εγώ φταίω. Για τα παιδιά μου βέβαια εγώ φταίω. Μα έκανα ό,τι μπορούσα, έκανες μουσκεμα τα έκανες. Μουσκεμα τα έκανες. Για ρώτησα τα παιδιά σου να δεις τι γνώμη έχουν για σένα. Εκεί θα καταλάβεις. Από τη γνώμη που έχει ο γιος σου και η κόρη σου για τον πατέρα και την μάνα. Αλλά τι γνώμη έχεις και εσύ για τα παιδιά σου. Δεν μ' ακούγανε ποτέ. Μ' ακούγανε, αλλά εγώ τους έλεγα, αλλά δεν μ' ακούγανε. Εγώ τους συμβούλευα, αλλά δεν μ' ακούγανε. Τι να πω αφού δεν μ' ακούγανε. Η δυσκολία, αδελφοί, στον αγιασμό μας είναι η οικογένειά μας. Δεν είναι η εκκλησία. Δεν είναι η δουλειά μας. Δεν είναι ο δρόμος μας. Στο δρόμο. Δεν είναι ο κόσμος. Και ξέρετε γιατί είναι η οικογένειά μας. Γιατί έχουμε καθημερινή σχέση. Τριβή καθημερινή. Τώρα πάμε στους πατέρες. Οι πατέρες προσέχετε, μην ερεθίζετε τα τέκνα σας, γιατί θα τα κάνετε δειλά, κακομήρικα, να μικροψυχούνε. Και πώς μπορώ να ερεθίσω το παιδί μου? Τόσο εύκολα, πάρα πολύ εύκολα. Πόσες φορές οι γονείς μας δεν μας είχαν ερεθίσει, για να καταλάβουμε πόσο εύκολα. Πόσες φορές δεν μας είχαν κάνει να κλάψουμε. Πόσες φορές έχεις κάνει και έχεις δει τα παιδιά σου να κλαίνε. Μετά βέβαια τα χαϊδεύεις, τα παιδιά ξεχνάνε, αλλά τα έχεις κάνει να κλαίνε. Μπορείς να τα κάνεις να μην κλαίνε? Δεν μπορείς. Δεν μπορείς. Και πότε κλαίνε? Όταν τα ερεθίζεις. Μα θα τους κάνω όλα τα χατήρια. Ναι, αμέ, όλα τα χατήρια. Εν κυρίω όμως. Τα παιδιά σου πρέπει να τα πείθεις. Όπως και τα παιδιά πρέπει να πείθουν τους γονείς. Όπως ο πατέρας πρέπει να πείθει τη μάνα. Όπως η γυναίκα πρέπει να πείθει τον άντρα. Εν Χριστώ Ιησού. Όταν κάνεις κάτι και το παιδί σου βάζει τα κλάματα, μη φεύγεις και λες θα του περάσει. Δεν του περνάει. Δεν θα του περάσει. Εάν του ζητήσει συγγνώμη, μπορεί να του περάσει. Αλλά θα έχεις την παρησία και το κουράγιο να ταπεινωθείς μπροστά στο παιδί σου και να ζητήσει συγγνώμη. Και όταν δε φταίς. Ή εσύ ξέρεις και το παιδί σου δεν ξέρει, που πράγματι ισχύει αυτό. Αλλά το θέμα δεν είναι να ξέρει το παιδί σου ή δεν ξέρει. Το θέμα είναι αν σε δέχεται το παιδί σου, δεν σε δέχεται. Αν ερεθίζεις το παιδί σου, δεν το ερεθίζεις. Και μπορεί ένας χριστιανός πατέρας να είναι χάλιας. Βέβαια. Και μάνα, βέβαια. Βέβαια. Και θυμηθείτε τι λέει ο Λόγος του Θεού. Το διάβαζα σήμερα και έτσι. Διότι άτρευσαν το σύντριμα της θυγατρός μου, της κόρης μου, της θυγατρός του λαού, με επιπολέως. Με επιπολαιότητα. Μπορεί ένας χριστιανός να γιατρεύει με επιπολαιότητα? Πολύ συνηθισμένο. Τι θα πει με επιπολαιότητα? Χωρίς προσευχή.
χωρίς φόβο Θεού, χωρίς χάρη Θεού. Είτε τον κανακάρι μας τον ανεβάζουμε εκεί πάνω και λέμε δεν υπάρχει άλλο σαν το δικό μου το παιδί που το καταστρέφεις, είτε το ερεθίζεις και το κάνεις και μικροψυχή, είτε λοιπόν το ανεβάζεις και το κάνεις υπερήφανο και εγωιστή, την κόρη σου την τίνεις έτσι ωραία με μίνι, με τέτοιο μετάλλο και το καταστρέφεις το παιδί. Μα 3 χρονών πειράζει που φοράει κοντή φούστα. Εσύ τι λες. Εσύ τι λες. Ο Θεός να μας φυλάει, αδερφοί. Να είμαστε καλοί γονείς για να κάνουμε καλά παιδιά. Να έχουμε καλά παιδιά για να φαίνεται ότι είμαστε καλοί γονείς. Οι άτρευσαν λοιπόν, το ξαναδιαβάζω, το σύντριμα της θυγαντρός του λαού με επιπολέως, λέγοντες ειρήνη, ειρήνη, αλλά ειρήνη δεν υπάρχει. Ερώτησης. Στο σπίτι σου, αδερφέ, υπάρχει ειρήνη? Απάντησης, όχι. Τι είσαι? Αποτυχημένος. Σαν μάνα, σαν πατέρας, σαν όλα. Μη μου πεις ότι υπάρχει. Ξέρω ότι δεν υπάρχει. Και τι θα κάνουμε τώρα? Ένα είναι. Να ζητήσουμε βοήθεια από το Θεό, ομολογώντας ότι τα έχουμε κάνει μουσκεμά. Τα έχουμε κάνει χάλια. Να μετανοήσουμε. Γιατί συνήθως τι κάνουμε? Άρε γυναίκα, πάλι μουσκεμα, πόσες φορές το έχω πει αυτό. Πάλι μουσκεμα τα έκανες με τα παιδιά. Δεν τα διάβασες, δεν έκανες τούτο. Και ακούει το παιδί. Πληγώνεται η γυναίκα μου. Απ' την άλλη μεριά η γυναίκα μου. Το κακομαθαίνεις. Κάνεις ό,τι σου λέει. Το αφήνεις αδέσποτο το παιδί. Αχαλήνωτο. Ή και αντίθετα. Και ακούει το παιδί. Για να καταλάβουμε, η ερώτηση είναι, υπάρχει ειρήνη στο σπίτι σου? Η απάντηση είναι όχι. Μερικές φορές. Το μερικές φορές δεν λέει τίποτα. Εάν δεν υπάρχει ειρήνη στο σπίτι σου, άρα δεν υπάρχει ο Θεός της ειρήνης στο σπίτι σου. Τον έχεις διώξει. Είτε η μάνα, είτε ο πατέρας, είτε το παιδί, τον έχεις διώξει. Δεν υπάρχει ο Θεός της ειρήνης. Και αν δεν υπάρχει ο Θεός της ειρήνης, δεν υπάρχει αγιασμός στο σπίτι. Σώματος και ψυχής και πνεύματος. Και αν δεν υπάρχει ο Θεός της ειρήνης μέσα στο σπίτι, αλλά υπάρχει ταραχή, έχεις τσακωθεί, κοιμηθεί ποτέ με τη γυναίκα σου να κοιτάει αυτή από εκεί, αυτή από εδώ? Όχι, μπορεί να μην έχεις κοιμηθεί ποτέ. Γιατί φοβάσαι και ζητάς συγγνώμη πριν νυχτώσει. Αλλά μέχρι να νυχτώσει τι έχεις κάνει? Τι έχει γίνει μέχρι να νυχτώσει? Αδερφοί αγαπητοί, η δυσκολία της τελειοποίησης του χριστιανού είναι μέσα στο σπίτι. Γιατί? Ο κόσμος έξω χωρίζει, διαλύεται, διαζύγια, χωρισμοί. Αλλά τώρα τελευταία τα διαζύγια μπαίνουν και μέσα στην εκκλησία. Και μπορεί να μην μπαίνουν τα διαζύγια μέσα στην εκκλησία, μπαίνει αποστασία. Μέσα στα σπίτια μπαίνει αποστασία. Μπαίνει ο τσακωμός. Και ερχόμαστε στο σπίτι, τραλαλά, τραλαλά, είμαστε μια χαρά. Γιατί δεν φαίνεται ότι πριν από μια ώρα τσακώθηκα με τη γυναίκα μου? Και πριν μια ώρα τσακώθηκε η γυναίκα με μένα. Και εσείς δεν βλέπετε τίποτα, όπως και εγώ δεν βλέπω τίποτα. Αλλά ο Χριστός τα βλέπει όλα. Ο Χριστός τα βλέπει όλα. Και δεν είναι, δεν τσακώνομαι, γιατί αν τσακωθεί η γυναίκα μου, εγώ μαζί της χάθηκε, θα την καταχαιριάσω ή θα τη βάλω τιμωρία. Είναι, δεν τσακώνομαι γιατί με αγαπάει και την αγαπάω. Πάμε τώρα σε πιο δύσκολες καταστάσεις. Οι δούλοι.
υπακούεται κατά πάντα στους κατά σάρκα Κυρίου σας, όχι με οφθαλμοδουλεία, θα δούμε, δηλαδή ανθραπάρεσκη, αλλά με απλότητα καρδίας φοβούμενη των Θεών. Θα μου πεις, εδώ δεν είναι κανείς δούλος, ωραία είναι. Όλοι έχουμε αφεντικό. Όλοι μας έχουμε αφεντικά. Στη δουλειά μας, στον δρόμο που περπατάμε. Ποιος είναι το αφεντικό στον δρόμο που περπατάω, ο τροχονόμος. Αυτός μου λέει τι να κάνω. Στόπ μου λέει. Και εγώ τι κάνω, αγριεύω. Κραν, κραν, πα, πα, κορνάρω. Όλοι έχουμε αφεντικά. Ξέρετε τι είπε ο εκατόταρχος. Εγώ ξέρω τι θα πει εξουσία. Γιατί είμαι υπό εξουσία και έχω υπό εξουσία. Εσύ νομίζεις δεν έχεις κανέναν υπό εξουσία και δεν είσαι σε κανέναν υπό εξουσία. Μωρέ, είσαι στον αδερφό σου τον σκληρό που δεν μπορείς να τον κάνεις ζάφτη. Στον αδερφό σου το στριμμένο που σε ταλαιπωρεί. Συναδελφοί σου, εδώ να σου πω αν είσαι υπό εξουσία. Όταν χρωστάς 100 δινάρια δεν είσαι υπό εξουσία. Όταν τα έχεις με τον αδελφό σου δεν είσαι υπό εξουσία, δεν σε έχει δέσει και δεν τον έχεις δέσει. Η δούλη να υπακούεται κατά πάντα. Μα γίνεται αυτό. Κατά πάντα εις τους κατά σάρκα Κυρίου σας. Και λέει κάτι, αδερφοί αγαπητοί, ο Λόγος του Θεού, που θα τολμούσα να πω ότι είναι συγκλονιστικό κάθε φορά που τα διαβάζω. Πάσα ψυχίας υποτάσσεται εις τας εξουσίας, διότι δεν υπάρχει εξουσία παρά μόνο από το Θεό. Υπό του Θεού είναι τεταγμένες οι εξουσίες. Και ο εναντιούμενος στην εξουσία εναντιούται στη διαταγή του Θεού. Τώρα να πάμε σε εξουσία στον διευθυντή, στον προϊστάμενο, στο αφεντικό. Εκεί να δεις εξουσία. Ο Θεός να μας φυλάει. Δεν είναι εύκολο. Ο αγιασμός δεν είναι εύκολο πράγμα. Μόνο κατά χάρη. Μόνο αν πεις, χωρίς εσένα Χριστέ μου δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Και τότε θα αναλάβει ο Χριστός. Αυτό είναι το μήνυμα. Εγώ θέλω στη ζωή μου, την οικογένειά μου, στη σχέση μου με τη γυναίκα μου, στη σχέση με τα παιδιά μου, στη σχέση με τα αδέλφια μου, να αναλαμβάνει ο Χριστός. Και πώς αναλαμβάνει ο Χριστός. Κύριε, κάνε τη γυναίκα μου να μ' αγαπήσει και να την αγαπήσω κι εγώ. Γιατί ποιος είναι ο σύνδεσμος τελειότητος, η αγάπη. Και πώς θα τη συμβουλεύω και θα τη διδάσκω. Όταν είμαι πλήρης Πνεύματος Αγίου και όταν ο Λόγος του Θεού κατοικεί πλουσίως εντός μου. Τότε να δεις και καλός πατέρας θα είμαι και καλή μητέρα θα είσαι. Και καλούς γονείς θα έχεις και καλό παιδί θα είσαι και καλός δούλος θα είσαι, γιατί θα λειτουργείς με απλότητα και φόβο Θεού, ώστε ό,τι και να πράττεις μέσα από την ψυχή σου θα βγαίνει και θα εργάζεσαι με αφεντικό το Κύριο. Κύριε, κάνε με έτσι, σε παρακαλώ. Δεν θα είναι αφεντικός σου ο άντρας σου? Όχι, ο Κύριος. Είσαι δούλη του άντρας σου? Είμαι. Είσαι δούλος της γυναίκας σου? Είμαι. Είσαι δούλος των παιδιών σου? Είμαι. Είσαι δούλος του αδερφού σου του καλού? Είμαι. Πώς βλέπεις αυτόν που ο Θεός έβαλε δίπλα σου? Τον βλέπεις σαν Κύριό σου? Πόσο μ' αρέσει αυτό που λέει
ο Απόστολος Πέτρος για την, στην πρώτη του επιστολή, καθώς η Σάρα υπήκουσε εις τον Αβραάμ. Πώς υπήκουσε στον Αβραάμ? Καλούσα αυτόν Κύριον. Έτσι λες τον άντρα σου. Έτσι λες τη γυναίκα σου. Καλούσα αυτόν Κύριον. Στην Παλαιά Διαθήκη. Με αποτέλεσμα. Αγαθοποιούσε και δεν φοβότανε τίποτα. Αλλά δεν είναι μόνο η Σάρα. Είναι κάθε ένας από μας. Είναι Κύριος μου η κόρη μου. Γιατί πρέπει να την υπηρετήσω. Αλλά είμαι και Κύριος της κόρης μου. Δεν με νοιάζει αυτό όμως. Εμένα με νοιάζει να είμαι καλός δούλος. Γιατί ξέρω ότι από τον Κύριο θα λάβω, προσέξτε, ο δούλος. Ξέρω ότι από τον Κύριο θα λάβω ανταπόδοση της κληρονομιάς. Τι είναι αυτό τώρα? Εγώ είμαι δούλος. Κύριος μου είναι το αφεντικό μου, Κύριος μου είναι η γυναίκα μου, Κύριος μου είναι η κόρη μου, Κύριος μου είναι ο γιος μου, Κύριος μου είναι ο πρεσβύτερος, Κύριος μου είναι ο αδελφός ο ελάχιστος, Κύριος μου είναι ο φτωχός, Κύριος μου είναι ο ξένος, Κύριος μου είναι ο άρρωστος. Είναι Κύριος σου. Θα λάβεις ανταπόδοση της κληρονομιάς του Θεού. Γιατί τι είσαι? Κληρονόμος Θεού, συγκληρονόμος Ιησού Χριστού. Και πότε θα λάβεις την ανταπόδοση στην κληρονομιά του Θεού? Όταν εξεύρεις ότι είσαι δούλος. Και όταν ξέρεις ότι ο δούλος υπακούει κατά πάντα εις τους κατά σάρκας Κυρίου σας. Δεν χαλάει χατήρι. Θα μου κάνεις αυτό, θα πας εκεί? Ναι. Γιατί είσαι ο Κύριος μου. Και δεν με νοιάζει να μου ανταποδώσεις. Για καλό θα είναι να μου ανταποδώσεις και θα το δούμε παρακάτω. Οι Κύριοι, να τώρα που εκτός από δούλος είσαι και Κύριος, αλλά πριν φτάσουμε σε αυτό. Όποιος όμως αδικεί τον Κύριό του, που είναι ο πατέρας του, η μητέρα του, ο άντρας της, η γυναίκα του, ο αδελφός του, ο μικρός, ο μεγάλος, ο πρεσβύτερος, ο ποιμένας. Όποιος αδικεί, ενώ όποιος υπηρετεί λαμβάνει ανταπόδοση της κληρονομιάς του Θεού, όποιος αδικεί λαμβάνει την αμοιβή της αδικίας αυτού και μη νομίζεις ότι επειδή είσαι καλός κήρυκας, καλός πρεσβύτερος, έχεις κάνει καλά έργα, ότι θα υπάρχει προσωποληψία από το Θεό. Αν αδικείς τον οποιονδήποτε Κύριό σου, θα υπάρξει αμοιβή της αδικίας σου. Φοβερό, αδερφέ. Ο Θεός είναι και γίνεται μισθαποδότης εις τους εξητούντας Αυτόν. Είναι μισθαποδότης και γίνεται μισθαποδότης. Αλλά σε αυτούς που τον εξητούν, όχι σε όλους. Εγώ θέλω να είμαι καλός δούλος, εγώ το λέω, Θεός να με βοηθήσει, καλός δούλος των αδελφών μου, καλός δούλος της γυναίκας μου, καλός δούλος των παιδιών μου, καλός δούλος της νύφης μου και του γαμπρού μου, καλός δούλος των εγγονών μου. Πώς θα τους κερδίσεις? Όταν είσαι δούλος. Και όχι μόνο θα κερδίσεις την αγάπη τους, αλλά θα κερδίσεις και μισθαποδοσία κληρονομιάς. Ερώτηση δεύτερη. Είσαι δούλος ή αφεντικό? Και πώς θα καταλάβω τι είμαι? Περιμένεις να σου πούνε τι θα κάνεις ή είσαι έτοιμος να πεις τι θα κάνουν? Καταλάβαμε, αδερφοί, πόσο σοβαρό είναι? Είσαι έτοιμος να πεις τι θα κάνει ο άντρας σου, η γυναίκα σου, τα παιδιά σου? Δεν είσαι δούλος. Και θα λάβεις την αμοιβή της αδικίας σου. Αν όμως τον βλέπεις και λες, τι θέλεις παιδί μου,
Τι θέλεις, αδερφέ μου? Ρωτάς. Τι θέλεις να κάνω? Πότε είσαι δούλος Χριστού? Όταν πηγαίνεις στην προσευχή και λες, Χριστέ μου, τι θέλεις να κάνω? Εκεί είναι εύκολο. Στους άλλους είναι δύσκολο. Άρα ή θα έχεις ανταπόδοση κληρονομιάς Θεού ή θα έχεις ανταπόδοση αδικίας και μάλιστα από τον Κύριο που δεν είναι προσωπολήπτης. Και τέλος, οι Κύριοι. Έχεις και εξουσία όμως. Έχεις εξουσία γιατί είσαι πατέρα, είσαι μητέρα. Έχεις εξουσία γιατί έχεις παιδί. Τι λέει ο Θεός, ο Λόγος του Θεού? Όσοι εδέχτησαν τον Χριστόν, σε αυτούς ο Θεός έδωκε εξουσία να είναι τέκνα Θεού. Το ότι είσαι παιδί του πατέρα σου είναι εξουσία. Τι Κύριος είσαι? Η Κύριοι αποδίδεται εις τους δούλους σας το δίκαιο. Είσαι Κύριος της γυναίκας σου? Εν δικαιοσύνη. Είσαι Κύριος του άντρα σου? Κυρία του άντρα σου? Εν δικαιοσύνη. Είσαι Κύριος του αδερφού σου? Εν δικαιοσύνη. Να αποδίδεις το δίκαιο, αλλά ιδιαιτέρως και το ίσον, γιατί αλλιώς προσωποληπτείς. Το δίκαιο και το ίσον. Δεν θα δώσεις στο ένα παιδί περισσότερο από το άλλο, στον έναν αδερφό περισσότερο από το άλλο, στον σημεία γιαγιά περισσότερο από την άλλη γιαγιά. Έχεις εξουσία δοσμένη από το Θεό. Πρόσεξε, δικαιοσύνη και ισότητα. Και μην ξεχνάς ότι έχεις και εσύ Κύριο στον ουρανό, που προσωποληψία σε αυτόν δεν υπάρχει. Πολλές φορές, αδελφοί αγαπητοί, ζητάμε από το Θεό να μας κάνει σκεύη κατηρτισμένα. Φαντάζομαι όπως και εγώ, έτσι και εσείς, σκεύη καταρτισμένα, σκεύη ελαίως προετοιμασμένα για έργο αγαθό. Ο Θεός να φυλάει, να μην είμαστε όμως σκεύη κατηρτισμένα εις απώλεια. Γιατί? Δια τούτο λέει ο Απόστολος Παύλος, ο Θεός στο Μωυσή σε εξήγηρα, για να δείξω σε κανένα αυτοκράτορα, φαραώ, παντοκράτορα, όχι παντοκράτορα, τέλος πάντων, πλανητάρχη να πω, για να δείξω σε σένα τη δύναμή μου και δια να διαγγελθεί το όνομά μου σε πάσα, εις πάσαν την γη. Ο Θεός να μας φυλάει, να είμαστε ενδεδημένοι. Και τελειώνω επαναλαμβάνοντας, σπλάχνα ικτυρμών, απαραίτητη προϋπόθεση, σπλάχνα ικτυρμών. Δεύτερον, Χριστότητα, να είσαι χρήσιμος. Τρίτον, ταπεινοφροσύνη, να έχεις φρόνημα ταπεινού ανθρώπου. Τέταρτον, πραότητα, πνεύμα πράο και ησύχιο, όχι αγριωμένο και θυμώδες. Και τέλος, μακροθυμία, να ποιείς έλεος. Και επειδή τούτο είναι δύσκολο, μπορούμε, αδερφοί, σήμερα και κάθε μέρα να πηγαίνουμε στον Κύριο και να λέμε, Κύριε, τα βλέπεις αυτά, χάρισέ μου τα. Γιατί αν δεν μου τα χαρίσεις εσύ, όλα θα τα κάνω χάλια. Αμήν.